Δύο κορίτσια λοιπόν, 15 και 17 χρονών, το ένα ταξιδεύει ήδη για τον άλλο κόσμο και το άλλο προσπαθούν να το κρατήσουν εν ζωή. Και ξέρεις τι, το πιο τρομακτικό δεν είναι μόνο αυτό που συνέβη, είναι πόσα παιδιά αυτή τη στιγμή νομίζουν ότι καταλαβαίνουν το γιατί. Ότι δηλαδή μπορούν να ταυτιστούν με αυτό που περνούσαν μέσα τους αυτά τα δύο κορίτσια, που σημαίνει ότι εν δυνάμει είναι πάρα πολλά παιδιά σε οριακή κατάσταση. Είναι ένα, είναι 5, είναι 5.000, κανείς δεν ξέρει. Αλλά δεν έχει καμία σημασία ο αριθμός. Σημασία έχει ότι έστω και ένα ακόμη παιδί σε αυτές τις ηλικίες νιώθει πως ταυτίζεται και νιώθει ότι μπορεί να καταλάβει για ποιο λόγο πηδήξανε. Συνεχίζω και από εδώ. Ζούμε σε μια εποχή που τα πάντα έχουν βαλθεί κατά των παιδιών, κατά των νέων γενεών. Επικρατεί φόβος, επικρατεί αβεβαιότητα, επικρατεί ένα μπέρδεμα και ευρύτερα έχει χαθεί η μπάλα. Πάνε τώρα στα παιδάκια του δημοτικού και έχουν βάλει πράγματα μέσα στα βιβλία τους, όπου το παιδάκι που δεν ξέρει που πάνε τα 4 προσπαθεί να ανακαλύψει τον κόσμο, του περνάνε τα μη φυσιολογικά για φυσιολογικά. Του περνάνε το παραφύση για φύση. Δηλαδή, είναι χτισμένος ο κόσμος όπως είναι, όλο αυτό που ζούμε εδώ πέρα, όλο το σύμπαν, η γη, διέπεται από νόμους και κανόνες, φυσικούς νόμους και κανόνες, και πάνε και παίρνουν τις εξαιρέσεις των εξαιρέσεων για να δημιουργήσουν νέες κανονικότητες. Αυτό εδώ είναι ένα αγαπημένο βιβλιαράκι αρκετών ετών πίσω και ακόμα και τότε έλεγε ότι πάνω από 300.000 άνθρωποι προσπάθησαν να πάρουν τη ζωή τους σε αυτή την υπέροχη χώρα το προηγούμενο έτος. Μιλάμε, λέει, για μια ολόκληρη πόλη. Κάθε μήνα πάνω από 5 εκατομμύρια συνταγές γράφονται για το Valium και ουσιαστικά έχουμε πάνω από 4.000 καινούργιες περιπτώσεις ψυχικής πνευματικής υγείας κάθε 24 ώρες. Δεν μπορεί, λέει, πρέπει να υπάρχει ένας καλύτερος τρόπος να ζήσεις. Το μυαλό μπορεί να δημιουργήσει πρακτικά εδώ, λέει, και τον παράδεισο και την κόλαση ή να σε πάει από το ένα στο άλλο. Το μυαλό του ανθρώπου είναι σαν ένας κήπος όπου μπορεί είτε να καλλιεργηθεί σοφά, να βγάλει ζυζάνια και να γίνει ευρύτερα ένα χάος. Διδάσκουν δηλαδή στα παιδάκια ότι μπορούν να είναι πριγκίπισσες τα αγοράκια και τα κοριτσάκια αντράκια. Μεγαλώνοντας λοιπόν, οι άντρες έχουν γίνει γυναίκες, οι γυναίκες έχουν γίνει άντρες. Οι άντρες λοιπόν δεν μπορούν να βρουν γυναίκες και οι γυναίκες δεν μπορούν να βρουν άντρες. Έβλεπα πρόσφατα στις διαφημίσεις του Lidl, στο φυλάδιο, έχει βάλει τους άντρες να σιδερώνουν, να πλένουν και να σκουπίζουν, που κανένα πρόβλημα, όλοι το κάνουμε, και έχουν βάλει τις γυναίκες με τα λησοπρίωνα και τις αλυσίδες και δεν ξέρω και εγώ τι. Δηλαδή δεν καταλαβαίνουμε τι υπάρχει πίσω από όλο αυτό και προς τα που πάει. Δεν καταλαβαίνουμε ότι αυτό θα οδηγήσει από τις μικρές γενναίες, από τα παιδάκια μέχρι τα μεγάλα παιδάκια, που θα οδηγήσει όλο αυτό το πράγμα στην απόλυτη κατάλυση του κοινωνικού ιστού, στην απόλυτη κατάλυση των ρόλων, στην απόλυτη κατάλυση του θεσμού της οικογένειας και του ισχυρού πυρήνα. Όταν λοιπόν δεν ξέρω τι μου γίνεται, όταν λοιπόν δεν έχω κανένα σημείο αναφοράς, όταν δεν έχω ρίζες, δεν έχω παράδοση, δεν έχω διαχωρισμούς, δεν έχω όρια, τι θα γίνει στο τέλος? Ποια είναι η τάση? Να γίνουν όλα ένας αχταρμάς. Μία τεράστια ενεργειακή σούπα, όπου δεν θα μπορείς να καταλάβεις τι είναι τι. Πήγαινε στην αρχαία Ελλάδα. Τι είναι τα υβρίδια? Είναι η ύβρις κατά του Διός. Ζούμε σε μια εποχή που η υγιεινή διατροφή, το να κοιμάσαι νωρίς, το να μην πίνεις αλκοόλ, να μην καπνίζεις, όλο αυτό το πράγμα να θεωρείται ξενέρωμα, να θεωρείται ξενέρωτο και να είσαι εκτός φάσης, και όλο το υπόλοιπο, ναρκωτικά, ξενύχτια, μουσικές οι οποίες προγραμματίζουν το κεφάλι σου με έναν τρόπο όπου δεν πρόκειται να σε ωφελήσει πουθενά. Αντιθέτως θα σου δημιουργήσει και ψυχολογικά με σένα και υπαρξιακά και προβλήματα με τη συσχέτιση με άλλους ανθρώπους, και μεγαλώνουμε σε μια τέτοια κοινωνία η οποία
θα πρέπει πραγματικά να είμαστε τυφλοί αν πιστεύουμε ότι όλα αυτά είναι τυχαία και δεν υπάρχει κάτι πίσω από όλα αυτά. Πώς λοιπόν να μην φτάσει ένα παιδί στην εφηβεία ή πριν την εφηβεία ή μετά την εφηβεία και να μην έχει χάσει την μπάλα και να μην ξέρει τι του γίνεται? Πώς να επικοινωνήσει μετά? Δεν το συζητάμε να επικοινωνήσει με τον εαυτό του, αυτό είναι τελείως εκτός χάρτη. Πώς να επικοινωνήσει με τους γονείς του, πώς να επικοινωνήσει με τα άλλα παιδάκια, πώς να επικοινωνήσει με οποιονδήποτε και οτιδήποτε. Και εφόσον λοιπόν δεν μπορεί να επικοινωνήσει, πώς θα μπορέσει να μοιραστεί όλη αυτή την πίεση, όλα αυτά τα περίεργα συναισθήματα τα οποία του είναι τόσο ξένα και δεν μπορεί να τα διαχειριστεί και το συνθλίβουνε? Κατάθλιψη, θλίψη, σύνθλιψη. Πόσα παιδιά αυτή τη στιγμή νιώθουν τόσο χαμένα, τόσο μπερδεμένα, με τόσα ψυχολογικά, τόσα άλλη τα θέματα, που πιστεύουν ότι δεν υπάρχει άλλη έξοδος. Και πώς να υπάρχει άλλη έξοδος όταν έχεις εδώ τη μαύρη τρύπα η οποία πάει να σε ρουφήξει αυτό το αίσθημα της κατάθλιψης? Πώς να βρούνε άλλη έξοδο? Το φαινόμενο είναι κοινωνικό και όχι μόνο. Εάν μιλούσαμε μεταφυσικά, έχουμε πάρα πολύ απλές και εύκολες εξηγήσεις του τι συμβαίνει, γιατί συμβαίνει και πώς μπορεί να μην συμβαίνει σε έναν βαθμό. Αλλά αυτό το βίντεο τώρα δεν είναι για τέτοια, είναι πιο πολύ σε ένα ανθρώπινο επίπεδο και για αυτούς που θα τα ακούσουν και ίσως και για κάποια παιδιά που μπορεί να το ακούσουν αυτών των ηλικιών, να πάρουν κάτι και να τους μείνει. Γιατί αυτά που θα πούμε είναι πάρα πολύ σημαντικά και ίσως να είναι και σωτήρια για κάποιες περιπτώσεις. Αυτό που θέλω λοιπόν είναι ειδικά κάποια νεότερη ηλικία, 14, 15, 20, 25 που θα ακούσει αυτό το βίντεο, είναι να ταυτιστεί. Είναι να καταλάβει ότι δεν είναι μόνος, ότι δεν είναι μόνη και ότι αυτό το οποίο μπορεί να περνάει έχει ερμηνείες, είναι πολύ λογικό, δυστυχώς ή ευτυχώς, και μπορεί να περάσει. Όπως το έχουν περάσει πάρα πολλοί άνθρωποι, ο καθένας κουβαλώντας το δικό του και το δικό της στο σταυρό, διότι κάθε εμπειρία είναι ατομική. Το δικό σου βάρος δεν σημαίνει ότι θα κουράσει εμένα ή το δικό μου βάρος δεν σημαίνει ότι θα κουράσει εσένα, αλλά ο καθένας ζει αυτή την εμπειρία με έναν δικό του και έναν δικό της τρόπο. Οπότε ούτε εκεί δεν πρέπει να υπάρχει σύγκριση, όπως θα δούμε λίγο παρακάτω. Έχω κρατήσει και κάποιες σημειώσεις, γιατί δεν θέλω να μοντάρω εδώ καθόλου σχεδόν σε αυτό το βίντεο, θέλω απλά να βγει ανθρώπινα. Ένα λοιπόν από τα πιο σημαντικά προβλήματα, που είναι πάρα πολλά τα προβλήματα σε αυτή την εποχή που ζούμε, ένα λοιπόν από αυτά είναι ότι τα παιδιά σήμερα και όλες αυτές οι γενναίες μεγαλώνουν σε ένα ατελείωτο ψυχικό junk food. Ατελείωτο σκρολάρισμα, σύγκριση, likes και καρδούλες και κοινοποιήσεις και σχόλια, bullying, ντροπή, τραπ πρότυπα που λένε ότι αξίζεις μόνο αν κυριαρχείς. Το χρήμα είναι η αξία, σεξισμός, φίλτρα, κόντρα στα φίλτρα, ψεύτικες ζωές, υπερφόρτωση ντοπαμίνης. Πρέπει να είσαι νούμερο 1, πρέπει να αποδείξεις, πρέπει να πετύχεις και όλα αυτά πάνω σε έναν εγκέφαλο 15 με 17 ετών, ο οποίος ακόμη αναπτύσσεται. Εάν είσαι σε αυτές τις ηλικίες, πρέπει να καταλάβεις ότι αυτό εδώ πέρα, που λέγεται προμετωπιαίος φλοιός, δεν έχει αναπτυχθεί. Αν έχεις ένα υπολογιστή λοιπόν, και αυτό εδώ είναι το hardware, αυτό το πράγμα σταματάει να αναπτύσσεται περίπου στα 22, 23, 25 έτη. Στα 14 και στα 15 και στα 19 δεν έχει το hardware, το υλικό δεν δουλεύει ακόμα σωστά. Δεν έχει ολοκληρώσει τις δομές του. Πόσο μάλλον όταν και το software, το πρόγραμμα δηλαδή που λειτουργεί το λογισμικό, και αυτό είναι ημιτελές. Διότι τι να έχεις προλάβει να καταλάβεις σε όλο αυτό το πράγμα που λέμε ζωή? Είναι πολύ περιορισμένη η εμπειρία και η γνώση. Βάλε αυτό, βάλε όλα αυτά εδώ που είπαμε. Βάλε τη μοναξιά, βάλε τα πρότυπα που δεν υπάρχουν. Δηλαδή όλες αυτές οι ηλικίες τι πρότυπα έχουνε? Τους ποδοσφαιριστές, τους τραγουδιστές, τους pop star, και δεν λέω ότι όλα είναι μαύρα, ότι όλοι είναι κακοί και άχρηστοι, αλλά ως επιτοπλίστων, ναι, ο μεγαλύτερος βαθμός είναι σκουπίδια. Δηλαδή, ακούνε και τραγουδάνε για παράδειγμα μέρη τραπ μουσικής, όπου τα κοριτσάκια γουστάρουν το πώς τους χαρακτηρίζουν, τα αγοράκια και οι μπρο, γουστάρουν την αλητεία, γουστάρουν όλο αυτό το πράγμα με τα όπλα, τα ναρκωτικά, το σεξ, όλη αυτή την υποτίμηση της θηλυκής αρχής και τον εξευτελισμό ταυτόχρονα και της αρσενικής αρχής, των ανδρών δηλαδή, και μεγαλώνε συνενώντας
και οι δύο μεριές σε αυτά τα πρότυπα. Αν ακούς δηλαδή τι λένε αυτά τα τραγούδια, πάρα πολλά από αυτά, είναι ότι ξεφτιλίζουν και τη μία μεριά και την άλλη μεριά. Και όταν τα τραγουδάς αυτά και τα ακούς ξανά και ξανά και ξανά, τι γίνεται? Η κασέτα γράφει. Από ένα σημείο και μετά φεύγει από την παρατήρηση και γίνεται αυτοματισμός. Μπαίνει μέσα στο υποσυνείδητο και πλέον αρχίζεις και λειτουργείς με όλη αυτή την πληροφορία και όλη αυτή τη στάση και αντιμετώπιση της ζωής και δεν καταλαβαίνεις γιατί συμβαίνει αυτό. Πώς να καταλάβεις, αφού το έχεις φάει όλο αυτό το πράγμα? Ο εγκέφαλος δεν είναι πάντα ο καλύτερος σύμβουλος. Όλες οι έρευνες έχουν δείξει ότι σε περιόδους υπερβολικού στρες, υπερβολικού άγχους και παρατεταμένου άγχους και στρες, το IQ πέφτει τουλάχιστον 10-15 μονάδες. Η μνήμη σταματάει να λειτουργεί. Ο τρόπος σκέψης αλλοιώνεται. Όταν ένας άνθρωπος βρίσκεται σε ακραίο πόνο, ο εγκέφαλος αρχίζει να του λέει δεν υπάρχει αύριο, δεν αλλάζει τίποτα, δεν θα φύγει ποτέ αυτό, είσαι βάρος, τελειώσαν όλα. Και αυτό δεν είναι αλήθεια, αυτό είναι state, είναι κατάσταση. Και όλες αυτές οι καταστάσεις και οι ψυχολογικές καταστάσεις αλλάζουν. Η ζωή αλλάζει, οι άνθρωποι αλλάζουν, ο εγκέφαλος θεραπεύεται, η ψυχή ξανασηκώνεται. Αυτό που νιώθεις σήμερα δεν σημαίνει ότι θα είναι για πάντα. Τίποτα σχεδόν δεν κρατάει για πάντα. Τα πάντα ρί. Όλα είναι μεταβλητά. Υπάρχει μία συνεχώς μεταβαλλόμενη αλήθεια. Η πραγματικότητα που ζεις μπορεί να είναι τελείως διαφορετική με την πραγματικότητα που ζω εγώ ή που ζει ο Α ή που ζει η Δ, η Γ. Ακόμα και αν βιώνουμε τα ίδια πράγματα. Γιατί τα βιώνουμε τελείως διαφορετικά. Όταν λοιπόν δεν έχει σχηματιστεί αυτό, όταν λοιπόν το λογισμικό είναι ημιτελές, όταν τα τραύματα έχουν ξεκινήσει από πολύ μικρές ηλικίες και ακόμα δεν έχουμε ανακαλύψει καν τι τραύματα έχουμε και τι μηχανισμούς έχουν δημιουργήσει αυτά μέσα μας, λίγο τα σκρολαρίσματα, λίγο ο επόμενος και επόμενος και η επόμενη, η ευκολία σε αυτό, λίγο ο εξευτυλισμός της γενετήσιας ορμής και της ιερότητας του να έρχομαι σε επαφή με έναν άλλο άνθρωπο. Βάλε όλα αυτά τα σκουπίδια που ακούει κάποιος, βάλε όλα αυτά τα σκουπίδια που βλέπει, βάλε όλη την σύγκριση και το bullying και ό,τι άλλο κυκλοφορεί εκεί έξω, το οποίο είναι αποτέλεσμα των ψυχικών τραυμάτων που έχουν προηγηθεί από την παιδική ηλικία και δεν ξέρει το παιδί να τα διαχειριστεί, οπότε θα προσπαθήσει να επιβληθεί στο άλλο παιδί, θα προσπαθήσει να κάνει bullying στο άλλο παιδί για να νιώσει σημαντικός ή σημαντική, θα προσπαθήσει να ντροπιάσει το άλλο παιδί, να το εξευτυλίσει το άλλο παιδί, που παίρνουν βίντεο και τα βγάζουν μετά και αρχίζουν οι εκβιασμοί και άλλα διάφορα πράγματα πάρα πολύ άσχημα. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα αυτή η κατάσταση συνεχώς να διαιωνίζεται σε μια επαναλαμβανόμενη λούπα, η οποία γίνεται όλο και χειρότερη, όλο και χειρότερη, όλο και χειρότερη, διότι όλο αυτό το πράγμα λειτουργεί αθρηστικά. Είμαστε δυστυχισμένοι διότι δεν έχουμε πια την αυτοπεποίθησή μας. Έχουμε χάσει την πίστη στον εαυτό μας. Και ρωτάει το δάσκαλο, λέει, πότε έγινε όλο αυτό? Και λέει, δεν ξέρω σίγουρα, αλλά έχω μία υπόθεση. Και δίνει εδώ μία άποψη. Πιστεύω, λέει, ότι ξεκίνησε με τον Κοπέρνικο. Ποιον του λέει, τον αστρονόμο? Ναι, λέει. Γιατί κάποια στιγμή ανακάλυψε, που βέβαια δεν το ανακάλυψε αυτό, εμείς το ανακαλύψαμε, αλλά εν πάση περιπτώσει, ότι πλέον η γη δεν ήταν το κέντρο του κόσμου και αυτό εδώ ήταν ένα τεράστιο χτύπημα στο εγώ μας. Ότι δεν ήμασταν πια τα αγαπημένα παιδιά του Θεού, το επίκεντρο του κόσμου, όπως αντίστοιχα και όταν είμαστε στην κοιλιά της μητέρας και μετά γεννιόμαστε, και ότι απλά ήμασταν άλλη μια μικρή μπαλίτσα σκόνης και πέτρας, η οποία κινείται γύρω στο σύμπαν, στο κενό, στο διάστημα και πάει λέγοντας. Και λέει, 400 χρόνια μετά, η αυτοπεποίθησή μας χτυπήθηκε πολύ σοβαρά και πάλι. Βγήκε ο Δαρβίνος από την Αγγλία, τη Μεγάλη Βρετανία, ο οποίος σου λέει ότι, ξέρεις κάτι, δεν είμαστε τα ιδιαίτερα πλάσματα του Θεού, αλλά οι ρίζες μας προέρχονται από το ζωικό βασίλειο. Δεύτερο σημαντικό χτύπημα. Ο Δαρβίνος λοιπόν μας έδωσε και κάποιες εξηγήσεις, να το πούμε έτσι, για την συμπεριφορά.
Αφού λέει είμαστε μόνο ζώα ή προερχόμαστε από τα ζώα, τι μπορεί κάποιος να περιμένει από μας? Και έρχεται μετά, λέει, και ο Φρόιντ, ο οποίος μας λέει ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε πολλές από τις πράξεις μας και τις σκέψεις μας, ούτε καν να τις καταλάβουμε, εφόσον προέρχονται από πολύ νεαρή ηλικία. Εμπειρίες οι οποίες συμπεριλαμβάνουν την αγάπη και το μίσος και την καταπίεση, και όλα αυτά έχουν θαυτεί πολύ βαθιά στο υποσυνείδητό μας. Και λέει, δεν μας φτάναν αυτά, τώρα ήρθε και αυτό. Τώρα λοιπόν είχαμε την έγκριση, να το πούμε έτσι, από τα πιο σημαντικά μυαλά και αυθεντίες στον ιατρικό χώρο, ότι μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε και στον εαυτό μας και στους άλλους. Δεν χρειάζεται πλέον λογική εξήγηση για αυτά που κάνουμε. Απλά δρούμε και ρίχνουμε το φταίξιμο στη μάνα μας και στον πατέρα μας. Ότι έτσι μεγάλωσα και έχω αυτά τα τραύματα κλπ. Και φτάνει σε ένα σημείο που λέει ότι εάν δεν είμαστε περήφανοι για το τι είμαστε, πώς μπορεί να μας αρέσει ο εαυτός? Και αν δεν μας αρέσει ο εαυτός, ποιος θέλει να ζει με έναν τέτοιο άνθρωπο? Οπότε ας πάμε για ανακύκλωση. Να πετάξουμε τους εαυτούς μας. Ας οδηγούμε πολύ γρήγορα, ας πίνουμε πολύ, ας τρώμε πολύ. Τέλος πάντων, να κάνουμε πράγματα του στυλ μια ζωή την έχουμε και αν δεν την γλεντήσουμε, αλλά και ευρύτερα να μην σκεφτόμαστε αυτά που κάνουμε και να δουλεύουμε μέσω παρορμητισμού. Ότι έτσι κι αλλιώς, αφού δεν αξίζουμε, ας κάνουμε ό,τι να είναι. Γι' αυτό έχουμε χρέος όλοι μας, και από αυτά εδώ τα επίπεδα και τις ηλικίες, αλλά και σίγουρα τις πιο μεγάλες και σίγουρα και τις μικρότερες, να ασχοληθούμε με όλα αυτά τα πεδία, με την αυτογνωσία κατά κύριο λόγο, του να καταλάβεις τι είσαι, γιατί είσαι, πώς λειτουργείς, ποιο είναι το νόημα της ζωής, τι νόημα μπορώ να δώσω στη ζωή, και να αρχίσουμε να γινόμαστε ή να στρέφουμε τα παιδιά και όλες τις νεότερες γενιές προς την κατεύθυνση κάποιων αληθινών προτύπων. Τώρα δεν υπάρχει κανένας ήρωας, καμία ηρωίδα, σχεδόν τίποτα αξιόλογο που να μπορεί κάποιος να το δει και πραγματικά, ψυχικά, πνευματικά, συναισθηματικά, ακόμα και σωματικά, να πει ότι ξέρεις κάτι, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο θέλω κι εγώ να γίνω έτσι. Ή θέλω να γίνω σαν και αυτόν και σαν και αυτήν, και από αυτή να πάρω αυτή την ιδιότητα και από αυτό να πάρω αυτή την ιδιότητα, και να συνθέσω κάτι. Όχι να συνθέσω τον Φραγκεστάιν, να συνθέσω κάτι το οποίο, εφόσον ακόμα δεν έχω φτάσει στην αυτογνωσία, από το να είμαι στα χαμένα και να μην ξέρω πού βρίσκομαι και πού πάω και πού πατάω, να πάρω κάποια πρότυπα, κάποια χαρακτηριστικά, κάποιες αξίες και να συνθέσω έναν ιδεατό εαυτό, ο οποίος θα με κινητοποιήσει να πάω προς αυτή την κατεύθυνση. Ωραία πράγματα, αρετές, πράγματα βάθους, ουσίας, υψηλότερης φωτεινότητας. Και όχι με σκοτάδια, όχι με οργή, όχι όλα μου φταίνε και να επιτεθούμε στο ένα και να επιτεθούμε στο άλλο. Και εγώ είμαι καλύτερος και ο άλλος είναι χειρότερος. Όλα αυτά τα πράγματα μας πάνε μόνο κάτω. Σαν ανθρώπους, σαν ψυχές, σαν παιδιά, σαν κοινωνία. Όλο αυτό το πράγμα λοιπόν λειτουργεί καταστροφικά και αθροιστικά. Έχουν κυκλοφορήσει κάποια βίντεο, τα οποία είναι συγκλονιστικά και δεν τα έχουν συμπεριλάβει όλα, όπου λένε το εξής. Τα περισσότερα αναφέρονται στη βίβλο, αλλά εάν το ψάξουμε σε όλες τις διδασκαλίες και σε όλες τις παραδόσεις από αρχαιοτά των χρόνων, επικρατεί μόνο μία φράση. Δηλαδή πιο πολύ από όλες τις άλλες φράσεις, θεωρώ, από όσο το έχω ψάξει, επικρατεί μόνο μία φράση σε τέτοιο βαθμό. Και αυτή ξέρεις ποια είναι? Το μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Στη βίβλο, για παράδειγμα, στην Καινή Διαθήκη, που για όσοι είμαστε χριστιανοί, είμαστε και χριστιανοί τέλος πάντων, έχει πάνω από 300 διαφορετικά σημεία όπου η φράση ή η ερμηνεία της όποιας φράσης είναι μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, δηλαδή μπήκε όλος, έγραψε ένα τέτοιο πράγμα, όλοι μαζί που γράψαν αυτό το βιβλίο, όπου έχει πάνω από 300 φορές εκεί μέσα, σχεδόν δηλαδή σε κάθε σελίδα, το μη φοβάσαι. Αυτά ποιος τα ξέρει? Εγώ, ας πούμε, αυτό το έμαθα πέρσι, πριν λίγους μήνες, που υποτίθεται τα ψάχνω. Άλλοι μπορεί να μην τα έχουν καν ακούσει. Άκου βάθος τώρα εδώ, άκου σοφία. Μη φοβάσαι. Δηλαδή, μέσα σε όλα αυτά τα οποία γράφει, το επικρατέστερο είναι το μη φοβάσαι. Στους Στοικούς δεν μας ταράζουν τα πράγματα, αλλά η ερμηνεία τους. Με τον Επίκτητο, μη φοβάσαι το θάνατο, γιατί όταν ο θάνατος είναι εδώ, δεν είσαι εσύ εδώ. Ή όταν είσαι εσύ εδώ, δεν είναι ο θάνατος. Παράδειγμα.
Ο Γιούγκ, η σπηλιά την οποία φοβάσαι, έχει μέσα τον θησαυρό που αναζητάς. Και πολλές φορές ο φόβος είναι ένα βελάκι, μια κατεύθυνση που σου λέει πολλές φορές, θέλει και διάκριση βέβαια, ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να κινηθείς προς αυτή την κατεύθυνση, πρέπει να νικήσεις τους φόβους σου. Να νικήσω τους φόβους μου δεν είναι να πάω να πηδήξω από κάτω. Αν και αυτό θέλει πάρα πολύ θάρρος για να το κάνει κάποιος και να δώσει τέλος στη ζωή του. Πρέπει να είναι πάρα πολύ δυνατός αυτός ή αυτή που θα μπει σε μια τέτοια διαδικασία. Και κακώς θα μπει βέβαια σε αυτή τη διαδικασία, διότι έχει το μεγαλύτερο δώρο στα χέρια του, στα χέρια της και έχει τόσα χρόνια μπροστά να γνωρίσει ανθρώπους και κακούς προφανώς και καλούς, να εμπνευστεί, να δημιουργήσει, να ισχυροποιηθεί, να δυναμώσει και να μπορέσει μετά με τη σειρά του ή με τη σειρά της να κάνει κάτι για να αφήσει αυτόν τον κόσμο λίγο καλύτερο. Ακόμα και αν δεν τον αφήσει καλύτερο, τουλάχιστον να μην τον κάνει χειρότερο και εν πάση περιπτώσει να βιώσει τα όμορφα που υπάρχουν. Να εμπειριστεί τα πάνω και τα κάτω. Η ζωή είναι σαν το καρδιοχτύπη, σαν το καρδιογράφημα. Εάν είναι flat, δεν είσαι εδώ. Εάν είναι συνέχεια πάνω, θα καταντήσει βαρετό. Εκτός ότι μπορεί να καεί το σύστημα, γιατί δεν μπορεί να είναι συνέχεια πάνω, ούτε συνέχεια κάτω. Γιατί και εκεί κάτω θα φύγει, πάει στον άλλο κόσμο μετά. Χρειάζεται το δίπολο. Γι' αυτό είμαστε εδώ στο δίπολο, στις δύο δυνάμεις. Συν, πλην, αρσενική ενέργεια, θηλυκή ενέργεια, ζεστό, κρύο, άσπρο, μαύρο, φως, σκοτάδι. Για ποιο λόγο? Γιατί χωρίς να υπάρχει το ένα δεν μπορώ να βιώσω ή να εκτιμήσω το άλλο. Φαντάσου δηλαδή να έχεις όλα τα χρήματα του κόσμου ή να έχεις γεννηθεί στην πιο πλούσια οικογένεια και να έχεις άπειρα χρήματα. Πού να καταλάβεις την αξία του χρήματος? Πώς να εκτιμήσεις τα χρήματα αφού δεν σου ελείψανε ποτέ? Πώς να εκτιμήσεις τη μοναχικότητά σου εάν είσαι συνέχεια μόνος σου? Πώς να εκτιμήσεις την σχέση εάν δεν έχεις περάσει από τη μοναξιά? Πώς να εκτιμήσεις την επιτυχία εάν δεν έχεις περάσει από την αποτυχία? Πώς θα εκτιμήσεις το ζεστό μπάνιο αν δεν ξεπαγιάσεις? Πώς θα εκτιμήσεις το κρύο ντους εάν δεν έχει 50 βαθμούς έξω? Ακραία παραδείγματα τώρα, τυχαία. Πώς θα εκτιμήσεις την αληθινή βαθιά αγκαλιά από μία πολύ ωραία σχέση, από έναν εγκάρδιο φίλο, από μία εγκάρδια φίλη που πραγματικά σε αγαπάει, όταν δεν έχεις προδοθεί και δεν σου έχουν φερθεί άσχημα άλλοι άνθρωποι? Δηλαδή, δεν είναι μπράβο, καλώς λειτουργούν έτσι ή όποιοι λειτουργούν έτσι, είναι ότι αυτό είναι το έργο, αυτό είναι το παιχνίδι. Και τι σημαίνει λοιπόν ότι δεν μπορώ να εκτιμήσω? Όταν δεν έχω το ένα, δεν μπορώ να εκτιμήσω το άλλο. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Ότι δεν έχω τη μαγιά, δεν έχω την πρώτη ύλη ώστε να παράγω ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορώ να κάνω στον εαυτό μου. Απλά για να μπορέσω να φτάσω στην ευγνωμοσύνη, χρειάζομαι πρώτη ύλη. Και η πρώτη ύλη είναι ακριβώς αυτό. Όταν βρίσκομαι σε κατάσταση ευγνωμοσύνης, πλέον το λέει και η επιστήμη, υπακούει όλο μου το είναι. Όλα μου τα κύτταρα, το σώμα μου, μπαίνει σε μία άλλη κατάσταση, σε μία κατάσταση υγείας, νεότητας, σε μία κατάσταση ανάπλασης, αναζωογόνησης. Γιατί όταν έχεις ευγνωμοσύνη, σημαίνει ότι χαίρεσαι τη ζωή, είσαι ευγνώμων που υπάρχεις, που βιώνεις το ένα, βιώνεις το άλλο. Άρα η ζωή που υπάρχει μέσα σου, τι κάνει? Ισχυροποιείται και πολλαπλασιάζεται. Βλέπεις πώς συνδέονται όλα. Αλλά αν δεν κάτσει κάποιος να στα πει, δεν κάτσει να τα σκεφτείς, πώς θα τα συνδέσεις? Αντίθετα τώρα, όταν είσαι στο φόβο, όταν είσαι στην κατάθλιψη, όταν είσαι στην αρνητικότητα και όλα αυτά τα πράγματα, δεν περνάς καλά. Τι εντολή λοιπόν δίνεις στο είναι σου, στα κύτταρά σου, ότι το αφεντικό, εσύ δηλαδή, δεν περνάει καλά. Δεν έχει ευγνωμοσύνη, είναι όλο γκρίνια, είναι όλο θλίψη, είναι όλο σφιξίματα, δυσκολίες, άγχος, στρες, οπότε όλο αυτό το πράγμα δεν το θέλει. Εφόσον λοιπόν δεν το θέλει, τι θα κάνω εγώ για να τον βοηθήσω? Θα τον οδηγήσω στην εντροπία. Θα την οδηγήσω
στην αποσύνθεση. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα βγουν αυτοάνοσα, θα βγουν κακές αρρώστιες, θα γεράσεις πιο γρήγορα από την ώρα σου, το ανοσοποιητικό σου δεν θα δουλεύει και κατ' επέκταση δεν θα δουλεύει και το κεφάλι σου. Και όταν δεν δουλεύει και το κεφάλι σου, τότε δεν θα έχεις και ορθές σκέψεις. Μακάρι ίσως να μπορούσαμε να ζούμε όλοι σε μια κοινωνία όπου όλα θα ήταν θετικά και όλα θα ήταν φωτεινά κλπ. Αυτή τη στιγμή όμως και έτσι όπως πάει όλο το πράγμα δεν θα είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση. Εάν όλοι μαζί και όλες μαζί δεν προσπαθήσουμε πρώτα απ' όλα να δουλέψουμε τον εαυτό μας και τα μέσα μας, μετά να φτιάξουμε τα κοινωνικά μας δίκτυα, τους φίλους μας, τις φίλες μας, όλο αυτό το πράγμα να ισχυροποιηθεί η οικογένεια, ο κοινωνικός ιστός και ούτω καθεξής, δεν θα μπορέσουμε να βιώσουμε τέτοια ωραία πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ποιοι είμαστε, να έχουμε σωστά πρότυπα για να μπορεί να υπάρχει η ελπίδα, να μπορεί να υπάρχει η πίστη, είτε σε κάποιο Θεό, είτε στον εαυτό, είτε στους ανθρώπους, είτε στη ζωή ευρύτερα, στη φύση κάπου. Πρέπει να υπάρχουν κάποιες σταθερές, κάποιες άγκυρες. Δεν μπορεί ένα παιδί που δεν ξέρει που πάνε τα 4, προσπαθεί να ανακαλύψει τον κόσμο, προσπαθεί να ανακαλύψει τον εαυτό του, προσπαθεί να νιώσει αξία επειδή έχει φάει απόρριψη με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, είτε φταίνε οι γονείς είτε δεν φταίνε οι γονείς, γιατί το πώς ερμηνεύει αυτό εδώ το πράγμα, τα διάφορα γεγονότα, τις ματιές, τις ομιλίες, τις χρειές φωνής κλπ. Κανείς δεν το ξέρει. Γιατί το κάθε παιδί είναι μοναδικό και εμείς μοναδικοί ήμασταν. Δηλαδή, εάν είσαι πάλι να πούμε σε μικρότερες ηλικίες, ακόμα και εμείς οι μεγαλύτεροι, όταν κάνουμε ψυχοθεραπεία ή όταν κάναμε ψυχοθεραπεία και συζητούσαμε τα διάφορα, μετά όταν το πεις ας πούμε στο γονέα σου ότι ξέρεις κάτι, εγώ έχω αυτό το τραύμα από εκεί και από εκεί γιατί κατάλαβα έτσι και αλλιώς και αλλιώτικα. Ο γονέας πολλές φορές μένει άναυδος. Γιατί σου λέει, μα εγώ αυτό δεν το έχω φανταστεί καν. Γιατί εγώ βιώνα μια άλλη πραγματικότητα. Οι πραγματικότητες είναι πάρα πολύ σχετικές. Και όταν δεν έχουμε μάθει να επικοινωνούμε, όταν δεν έχουμε ενσυναίσθηση, όταν δεν μπαίνουμε σε διαδικασία κατανόησης, πώς θα μπορέσουμε ο ένας να νιώσει τον άλλον? Πώς να μην είμαστε όλοι μέσα στη μοναξιά? Πώς μέσα από αυτά εδώ πέρα, τα οποία υποτίθεται βγήκανε για να μας ενώσουν, τελικά είμαστε μπροστά από τις μαύρες οθόνες και είμαστε πιο μόνοι από ποτέ. Και βάζουμε φίλτρα και συγκρίνουμε τις ζωές και εντωμεταξύ, όσον αφορά τις ζωές που βλέπουμε στις φωτογραφίες, στα Instagram, στα βίντεο κλπ. Δεν θα κάτσει κανείς να σου βγάζει συνέχεια πόσο χάλια περνάω, πόσο βαριέμαι σήμερα, πω δεύτερη εβδομάδα, τρίτη εβδομάδα και δεν έχω κανένα νόημα στη ζωή μου κλπ. Τι κάνουμε όλοι? Θα βγάλουμε ή βγάζουν φωτογραφίες ωραίες, σε πάρτι, με ποτά, με ταξίδια, με παρέα, με χαμόγελα, με φίλτρα και παρουσιάζουμε μια ζωή η οποία είναι τέλεια. Δηλαδή τη βλέπεις εσύ και λες πω ρε φίλε, τι ζωή κάνει ο ένας, τι ζωή κάνει η άλλη, τι όμορφος είναι ο ένας, τι όμορφη είναι η άλλη, γιατί εγώ δεν είμαι έτσι? Και αρχίζουμε τώρα μεταξύ μας και ανταγωνιζόμαστε με πρότυπα τα οποία και είναι ψεύτικα και δεν υπάρχουν και είναι και φιλτραρισμένα. Και αντί να προσπαθούμε ο ένας να βοηθάει τον άλλον να γίνεται καλύτερος και να αποδεχόμαστε τη διαφορετικότητα και μοναδικότητα, όπως είναι και τα δαχτυλικά αποτυπώματα, όπως είναι και τα λουλούδια και η φύση και τα ζώα, δεν κοιτάει το ένα το άλλο ποιο είναι πιο ωραίο, ποιο έχει πιο μακρύ μαλλί κλπ. Ή ποιο φύλλο είναι πιο πράσινο ή είναι πιο έτσι, πιο αλλιώς, πιο ωραία χρώματα. Το κάθε ένα εκτελεί το πρόγραμμά του. Σχετικά με το μη φοβάσαι που λέγαμε, στο χριστιανισμό για παράδειγμα, η κεντρική ιδέα είναι η παρουσία του Θεού μέσα στο σκοτάδι. Ότι ο φόβος δεν σημαίνει εγκατάλειψη. Σου λέει μη φοβάσαι, είμαι συνεχώς δίπλα σου, είμαι εδώ. Ή μη φοβάσαι για τον ένα λόγο, για τον άλλο λόγο, για τον παράλληλο λόγο. Γενικά στη βίβλο ο φόβος υπάρχει πάντα πριν από τη μετάβαση ή πριν από κάποια αποστολή. Πριν την επέκταση, να το πούμε έτσι. Το ίδιο και στο ταξίδι του ήρωα που αναφέρουμε αρκετές φορές. Ο φόβος υπάρχει πριν από τη μετάβαση. Αυτός ο φόβος του αγνώστου. Πριν δυναμώσει ο ήρωας και η ηρωίδα. Πριν βρει τους βοηθούς. Πριν βρει τα όπλα και τα εργαλεία που θα τον δυναμώσουν για να μπορέσει να αντιμετωπίσει ό,τι είναι να αντιμετωπίσει. Στην αρχαία Ελλάδα, στους Στοικούς, ο φόβος γεννιέται από την ερμηνεία. Πιο επίκτητος αυτό που είπαμε. Δεν μας ταράζουν τα πράγματα, αλλά η αντίληψη των πραγμάτων, η αντίληψη δημιουργεί την εμπειρία. Ο Πλάτωνας λέει, ας πούμε, η αλήθεια πονά πριν να σε ελευθερώσει. Μιλώντας στην αλληγορία του σπηλαίου, ότι η έξοδος από το σκοτάδι τρομάζει. Γιατί είναι έξω από την πεπατημένη
Υπάρχει μια πραγματικότητα όπου εάν πας να δεις την αλήθεια ή την επόμενη αλήθεια, θα καταρρεύσει η πραγματικότητά σου. Και αν εσύ και εγώ είμαστε συνδεδεμένοι και έχουμε ταυτιστεί με αυτή την πραγματικότητα, σημαίνει ότι καταραίοντας η πραγματικότητα, καταραίει και ο εαυτός, αφού έχω ταυτιστεί με αυτό το πράγμα. Στη ζωή πρέπει να είμαστε ερευνητές. Θα έχουμε κάποια πράγματα που θα είναι απόλυτα και κάθετα, θα έχουμε πιστεύω, κάποιες απόψεις, κάποιες αξίες κλπ. Αλλά θα πρέπει να είμαστε ερευνητές, διότι κανένας μας και καμία δεν κατέχει όλη την αλήθεια. Όλοι προσπαθούμε να βγάλουμε άκρη. Και αυτό είναι και ένα μέρος της ομορφιάς όλου αυτού του παιχνιδιού. Πέρα από την απογοήτευση και όλη αυτή τη δυσκολία που πολλές φορές αντιμετωπίζουμε όταν δεν ξέρουμε τελικά τι συμβαίνει και γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, τα όποια αυτά. Στο βουδισμό, ο φόβος έρχεται από την προσκόλληση και την ταύτιση. Αυτό που μόλις τώρα είπαμε. Σε πολλές από τις διδασκαλίες του Βούδα λέει ότι δεν είσαι η σκέψη σου, δεν είσαι ο φόβος σου, δεν είσαι αυτά τα συναισθήματα, μην ταυτίζεσαι με αυτά. Όλοι το έχουν πιάσει αυτό το θέμα. Όλοι οι λαοί, όλος ο πλανήτης, σε όλα τα χρόνια, δεν είναι τυχαίο αυτό το πράγμα. Ο φόβος είναι κάτι το οποίο υπάρχει και κατοικεί μέσα μας, αλλά δεν είναι δικό μας. Την Μπhagavad Gita θα θυμίσει την αληθινή σου φύση. Αντίστοιχο με το γνώθησε αυτόν, λέει ο Κρίσνα. Ο φόβος πάλι πριν την αποστολή. Στον Ινδουισμό, ο φόβος γεννιέται όταν ξεχνάς ποιος είσαι. Η ψυχή δεν χάνεται. Ταοισμός, η γείωση διαλύει το φόβο. Λέει ο Λάο Τσου, αυτός ο οποίος είναι γειωμένος, έχει βαθιές ρίζες, βαθύ κέντρο δηλαδή, ξέρει ποιος είναι, δεν φοβάται. Νιώθει αυτή την ασφάλεια, πιστεύει στον εαυτό του, πιστεύει στις δυνάμεις του. Όσο περισσότερο γνωρίζεις τον εαυτό σου, όσο περισσότερο δουλεύεις με τον εαυτό σου, αγαπάς τον εαυτό σου, χτίζεις τον εαυτό σου, δυναμώνεις τον εαυτό σου, τόσο περισσότερο πιστεύεις αυτόν, πιστεύεις στη δύναμη σου και κατ' επέκταση όλοι οι φόβοι ή ό,τι υπάρχει εκεί έξω στη ζωή μικραίνει. Γιατί μικραίνει? Γιατί εσύ μεγαλώνεις. Όλο αυτό το πράγμα είναι σαν παιχνίδι. Στο σουφισμό μιλάει για την παράδοση του εγώ. Ο φόβος πριν τη διάλυση του ψεύτικου εαυτού. Λέει να πεθάνεις πριν πεθάνεις. Και το λένε και σε άλλες παραδόσεις. Αν πεθάνεις πριν πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις όταν είναι να πεθάνεις. Δηλαδή τι σου λέει? Ότι ο ψευδής εαυτός, όλα αυτά τα πράγματα που δεν είσαι, εάν πεθάνουν, μπορέσεις να καταλάβεις ότι δεν είσαι αυτά και αποταυτιστείς από αυτά και πεθάνουν, ήδη έχεις βιώσει ένα θάνατο, αλλά αυτός ο θάνατος είναι απελευθερωτικός και συνεχίζεις να περπατάς εδώ σε αυτή τη γη πολύ πιο ανάλαφρος και πολύ πιο ανάλαφρη. Κατανοώντας επίσης το πώς λειτουργεί η φύση, όπου το ένα φέρνει το άλλο, ο σπόρος χρειάζεται σκοτάδι, ώστε μέσα στο σκοτάδι να μπορέσει να ξυπνήσει και την υγρασία, να μεγαλώσει, να γίνει φυτό, να γίνει δέντρο, να βγάλει τους καρπούς, να πέσουν οι καρποί, να φάμε τους καρπούς, ο σπόρος να πέσει στο έδαφος, στο χώμα, να περάσει ο καιρός, να γίνει καινούριο δέντρο. Είναι ο κύκλος της ζωής. Στις σαμανικές παραδόσεις έχει τον συμβολικό θάνατο πριν την αναγέννηση. Πρώτα διάλυση και μετά νέα ζωή. Όπως ακριβώς και η πεταλούδα. Αυτό περνάει από κάμπια και γίνεται πεταλούδα. Το ενδιάμεσο στάδιο είναι το στάδιο του θανάτου, που πεθαίνει το παλιό για να έρθει το καινούριο. Στα Ελευσίνια μυστήρια, κάθοδος στο σκοτάδι πριν τη γνώση. Και ότι ο φόβος σε ένα βαθμό ήταν μία πύλη μοίησης. Στον ορφισμό η ψυχή περνά κύκλους αφύπνισης. Μέσα από τα ορφικά μυστήρια η ζωή συνεχίζεται πέρα από το σκοτάδι. Στη σύγχρονη ψυχολογία ο εγκέφαλος σε στρες και σε άγχος στενεύει την προοπτική, το λεγόμενο tunnel vision. Εδώ, μέσω της επιστήμης του τραύματος και της νευροεπιστήμης, βλέπουμε ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι εύπλαστα και είναι παροδικά. Εκτός αν τα ταΐζεις συνέχεια, που αρχίζουν και αποτελούν μέρος του είναι σου. Ακόμα και αν αποτελέσουν μέρος του είναι σου, πάλι υπάρχει αυτή η νευροπλαστικότητα που σταδιακά, με κατάλληλη προσπάθεια και κατάλληλη τεχνική και καθοδήγηση, μπορεί και αυτό να αλλάξει πάλι προς το καλύτερο. Υπάρχουν τόσα πράγματα που δεν ξέρουμε και όταν αρχίζουμε και τα μαθαίνουμε με την προϋπόθεση ότι τα ακούμε από κάποιες σωστές πηγές, έχουμε κάποιους σωστούς καθοδηγητές, φίλους, γονείς, δασκάλους, με τη βοήθειά τους αρχίζουμε και χτίζουμε πράγματα μέσα μας τα οποία μας κάνουν πάρα πολύ δυνατούς. Όσο αυξάνεται η αντίληψη και καταλαβαίνω πράγματα, τόσο λιγότερο φοβάμαι. Και τελικά, ίσως οι μεγαλύτερες δυνάμεις του σκοταδιού δεν είναι απαραίτητα μεταφυσικές. Ίσως είναι η αποσύνδεση, ίσως είναι η μοναξιά, η ντροπή, το να πιστεύει ένας άνθρωπος ότι δεν αξίζει αγάπη, ότι δεν είναι αρκετός, δεν είναι αρκετή, να νιώθει μόνος, να νιώθει ότι η ύπαρξή του και η ύπαρξή της δεν έχει καμία αξία. Πώς ένα παιδί να μπορέσει να αντέξει κάτι τέτοιο όταν δεν έχει άγκυρες, δεν έχει σημεία αναφοράς και δεν έχει αυτογνωσία? Γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ.
Γι' αυτό πρέπει να είμαστε όλοι εδώ και για αυτό. Όταν λοιπόν ένα παιδί δεν έχει δει φως πουθενά, δεν έχει λάβει ενσυναίσθηση, δεν έχει νιώσει ασφάλεια να μοιραστεί κάποια πράγματα από τα μέσα του, δεν έχει πρότυπα, δεν έχει το ένα, δεν έχει το άλλο, πώς να μπορέσει να αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο, πώς να μπορέσει να μοιραστεί αυτό το φορτίο, αυτό το βάρος, να ξεκουράσει λίγο την ψυχούλα του. Και πολλοί γονείς τι κάνουνε, δεν είμαι γονέας, αλλά συναναστρέφομαι με πολλούς και τα έχω διαβάσει και έχω ακούσει πολλά. Προσπαθούν να συνεχίσουν να ζουν τη ζωή που δεν ζήσανε μέσα από το παιδί. Ο γιατρός να θέλει να συνεχιστεί αυτή η γραμμή της ιατρικής, να γίνει και το παιδί ιατρός. Ή ο γονέας που απέτυχε στο ένα και απέτυχε στο άλλο, να θέλει το παιδί να πετύχει. Αλλά όχι για το ίδιο το παιδί, γιατί υποσυνείδητα ταυτίζεται και προεκτείνει τη ζωή του μέσα από αυτό. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει τα παιδιά να τα σμπρώχνουμε και να τα κινητοποιούμε κλπ. Αλλά θα πρέπει να είναι ελεύθερα να κάνουν τις επιλογές τους και να προχωράνε σε ένα δρόμο, σε μια κατεύθυνση που να ταιριάζει με το μέσα τους. Ούτε με το μέσα μου, ούτε με το μέσα σου, ούτε με το μέσα κανενός άλλου. Χρειάζονται συνεχή επιβράβευση. Υπάρχουν σχολές γονέων πάρα πολύ αξιόλογες. Δεν μπορείς να λες στο παιδί, πολύ ωραία τα κάνεις, αλλά θα μπορούσε και καλύτερα. Γιατί θα μπορούσε και καλύτερα, θα μπορούσε και καλύτερα, το παιδί καταλαβαίνει ότι είμαι άχρηστο. Αφού θα μπορούσα και καλύτερα, δεν είμαι αρκετό. Γιατί αν ήμουν αρκετό, δεν θα μπορούσα καλύτερα. Άρα δεν είμαι αρκετό. Άρα δεν αξίζω. Και ξεκινάει όλο το σύμπλεγμα να δημιουργείται. Είναι τόσο απλά πράγματα και ταυτόχρονα τόσο περίπλοκα που είναι μπροστά μας και δεν τα βλέπουμε. Και πάμε πολλές φορές να κάνουμε το καλό και τελικά κάνουμε κακό. Χωρίς να το θέλουμε και χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε. Μίλα. Είτε είσαι παιδί, είτε είσαι νέος, είτε είσαι νέα. Αν αυτή τη στιγμή περνάς μοναξιά, περνάς μέσα από το σκοτάδι, περνάς από μέρη τα οποία δεν σου είναι γνώριμα, περνάς μέσα από φόβο, μέσα από αβεβαιότητα και δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Εάν νιώθεις ότι ο κόσμος είναι άδικος, ότι ο κόσμος έρχεται να σε πλακώσει, ότι συνεχώς υπάρχει σύγκριση και νιώθεις ότι δεν αξίζεις, μίλα, μην το κρατάς μέσα σου, γιατί θα σκάσεις. Πολύ λίγοι είναι οι άνθρωποι που έχουν τις αντοχές και τις δυνάμεις και την εκπαίδευση να μπορέσουν μόνοι τους, ειδικά στις μικρότερες ηλικίες, να αντιμετωπίσουν τέτοια πράγματα, τέτοιους λαβυρίνθους σκοτεινούς, μόνοι τους και μόνες τους. Πρέπει να μιλήσεις. Πρέπει να βρεις κάποιον άνθρωπο να τα μοιραστείς. Και αν δεν μπορείς να τα μοιραστείς με κανέναν, ούτε με τους γονείς σου, ούτε με τους φίλους σου, δεν βρίσκεις πουθενά φως, πήγαινε στο Google και γράψε γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης. Γραμμή αυτοκτονίας, γραμμή για το παιδί, γραμμή για τον έφηβο. Υπάρχουν πάρα πολλές γραμμές εκεί έξω, οι οποίες μπορούν πραγματικά να σε βοηθήσουν. Και αν δεν μπορεί η πρώτη, σίγουρα θα μπορεί η δεύτερη. Τα έχω τσεκάρει, έχω πάρει και εγώ σε αυτές τις γραμμές παλαιότερα. Βοηθάνε. Δεν είσαι μόνος, δεν είσαι η μόνη. Και δεν είσαι μόνη. Η βοήθεια υπάρχει εκεί έξω. Μπορείς να ζητήσεις από πάνω βοήθεια. Εάν δεν πιστεύεις από πάνω, έχεις τόσα άλλα πράγματα από τα οποία μπορείς να ζητήσεις βοήθεια. Απλά όταν μπλοκάρει το μυαλό και σταματήσει να σκέφτεται ορθά, που έτσι και αλλιώς αυτές τις ηλικίες, όπως είπαμε, δεν έχουμε τη δυνατότητα να σκεφτούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, θα πρέπει όσο πιο γρήγορα γίνεται να ζητήσουμε βοήθεια και να μοιραστούμε το μέσα μας. Συνήθως, λέει, ανακάλυψα ότι οι περισσότεροι ούτε διατίθονται, ούτε και είναι έτοιμοι να δεχθούν βοήθεια εάν δεν φτάσουν πάτο. Το θέμα είναι ότι όταν φτάσεις πάτο, υπάρχει πολύ σοβαρός κίνδυνος να μην μπορείς ούτε βοήθεια να ζητήσεις. Λέει ο Έμερσον ότι η δύναμή μας μεγαλώνει, προέρχεται πολλές φορές από τις αδυναμίες μας. Και να σου πω και κάτι, εάν πας και το μοιραστείς με κάποιον, είτε αυτός είναι γονέας, είτε αυτός είναι φίλος, φίλη, δάσκαλος, οτιδήποτε είναι, και σε κοροϊδέψει ή σου πει έλα μωρέ εντάξει, αυτά δεν είναι τίποτα ή εσύ μπορείς να τα ξεπεράσεις, ή τέλος πάντων δεν μπορεί να σε ενσυναισθανθεί, δεν μπορεί να νιώσει τι νιώθεις, δεν μπορείς να νιώσεις ανακούφιση δίπλα του ή δίπλα της, δεν φταίς εσύ. Φταίει αυτός που είσαι απέναντί σου, ο οποίος δεν έχει ενσυναίσθηση. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ενσυναίσθηση, σε γενικές γραμμές θα μπορέσει να σε διαχειριστεί σε έναν βαθμό. Θα νιώσεις ότι θα μπορείς να ακουμπήσεις την ψυχούλα σου εκεί πέρα, λίγο να ακουμπήσεις, λίγο να ξαποστάσεις, λίγο να μοιραστείς κάποιο πράγμα το οποίο νιώσεις ότι θα σε σπάσει. Άρα πρέπει να το θυμάσαι και αυτό. Ψάξε να βρεις την ιστορία του δαχτυλιδιού, του Χόρχε Μπουκάι. Διάβασέ τη. Ξέρεις πόσες ιστορίες υπάρχουν, πολύ ωραίες και διδακτικές, που μόλις τη διαβάσεις λες «Wow, τώρα κατάλαβα». Το να πεις «δεν είμαι καλά» ή «δεν την παλεύω» δεν είναι αδυναμία. Εκεί είναι το θάρρος.
Εκεί είναι η δύναμη. Αυτά όσον αφορά εσάς, τις νεότερες γενιές. Όσον αφορά τους γονιούς, μην κοιτάτε τους βαθμούς μόνο και τις επιδόσεις. Πρέπει να κοιτάτε τα μάτια, στα μάτια των παιδιών. Στα μάτια. Θυμάμαι εγώ μικρός, για παράδειγμα, έβλεπα συνέχεια εφιάλτες. Να μην το ανοίξω αυτό το κεφάλαιο. Τι έβλεπα συνέχεια, παιδάκι. Ξύπναγα λοιπόν το βράδυ και φώναζα εγώ στον ύπνο που ήμουν σε άλλο όροφο, μαμά, νερό. Η μάνα μου που ήταν κουρασμένη, που δούλευε 15 δουλειές για να με μεγαλώσει, να με κάνει να ράνει, ξύπναγε στα χαράματα κομμάτια και φώναζε. Λέει, αμά ρε παιδί μου, ξέρεις, δεν με καταλαβαίνεις τι τραβάω το ένα το άλλο. Πού να καταλάβει ότι εγώ, για να ξυπνάω συνέχεια τη νύχτα και να λέω νερό, δεν μπορεί να είμαι τόσο κακομαθημένο. Δηλαδή, εντάξει, ήμουν και κακομαθημένο, αλλά δεν μπορεί να είμαι και τόσο κακομαθημένο. Πρέπει να σκεφτείς ότι κάτι δεν πάει καλά. Αλλά αυτές οι εποχές πιο παλιά ήταν διαφορετικές. Δεν υπήρχε η γνώση που υπάρχει τώρα. Δεν υπήρχαν όλα αυτά τα περίεργα που συζητάμε. Υπήρχαν σε πολύ μικρό βαθμό. Ήταν πιο απλά τα πράγματα. Πού να σκεφτεί ο άλλος με τα προβλήματα που έχει και με όλα αυτά που βιώνει και περνάει, ότι ο άλλος τώρα για να μου ζητάει νερό, κοντζάμ, γαϊδούρι, μαντράχαλος, κάτι δεν πάει καλά μέσα του, ας πούμε. Και εμένα μου έγινε αυτό το τραύμα και άντεξα εγώ ψυχοθεραπείες, ιστορίες κλπ. Για να φτάσουμε σε ένα σημείο τώρα, στα σχεδόν 50 μου, να έχουμε σχέση. Πολύ καλή με τη μανούλα. Και να την έχω αναγάγει και σε δασκάλα, γκουρού. Γιατί αναβαθμίζονται όλοι. Όταν αναβαθμίζεσαι, αναβαθμίζεται όλο το σύστημα. Και όταν αναβαθμίζεται όλο το σύστημα, βλέπεις τι ενδυνάμει είχε μέσα του και τι χρυσάφια και τι διαμάντια είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Θα μου πεις, υπάρχουν και γονείς που είναι το αντίθετο. Πολύ κακοί και το ένα και το άλλο. Οκ, όλα υπάρχουν εκεί έξω στη ζωή. Δεν σημαίνει ότι αυτό που λέω εγώ πιάνει τα πάντα. Δίνουμε εδώ διαφορετικές σκέψεις, διαφορετικά πράγματα σαν τροφή να σκεφτούμε, να σχηματίσουμε σιγά σιγά αυτό το puzzle. Όσο μεγαλύτερη αντίληψη έχουμε και με τα θετικά και με τα αρνητικά και με τα ουδέτερα, τόσο καλύτερα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα πράγματα. Τα παιδιά, αλλά και όλοι μας και τα μεγάλα παιδιά, αυτό που πρέπει να νιώθουν και να νιώθουμε είναι ότι η αξία μας είναι αδιαμφισβήτητη. Δεν εξαρτάται από καμία επίδοση. Άλλη πολύ ωραία ιστορία, με το δολάριο, με το τάλιρο. Έχει λοιπόν ο δάσκαλος ένα κολαριστό, πες ας πούμε ότι είναι το 5 ευρώ, το οποίο είναι σιδερωμένο τέλειο. Πώς είναι η αξία αυτού, λέει στα παιδιά εκεί, 5 ευρώ, τέλεια. Το πιάνει, το κάνει έτσι, αυτό το κλωτσάει, το βρέχει, το κάνει διάφορα και το πετάει. Πόση αξία έχει αυτό εδώ? 5 ευρώ. Συνεχίζει και έχει 5 ευρώ, δεν χάνει η αξία του. Αυτό που έχεις και έχω μέσα στην ψυχή μου και μέσα στην ψυχή σου είναι η αξία μας. Είναι μέρος του Θεού ή μέρος της φύσης, αν δεν πιστεύεις, και έχει μέσα όλον αυτό το σπινθήρα που υπάρχει παντού. Το κατ' και καθομοίωση υπάρχει πολύ σοβαρή πιθανότητα να είναι αυτό που βλέπουμε τόσες φορές στη φύση. Ότι εάν υποθέσουμε παράδειγμα, εντάξει, δεν θα το πάμε τώρα στο υπαρξιακό, απλά εφόσον τώρα είναι αφιλτράριστο το βίντεο, πάμε όπως μας πάει η σκέψη. Αν υποθέσουμε λοιπόν ο Θεός είναι ένα τεράστιο «ον» που εμπεριέχει τα πάντα, υπάρχει το όπως πάνω έτσι και κάτω και το κατ' εικόνα και καθομοίωση, τότε βλέπουμε ότι το δαχτυλικό αποτύπωμα είναι ίδιο, όχι περίπου, ίδιο με τον κορμό ενός δέντρου, άμα τον κόψεις. Εδώ το πώς είναι τα πνευμόνια είναι και οι φλέβες και οι αρτηρίες, είναι σαν τον κεραυνό και τις αστραπές που πέφτουνε, είναι σαν τις ρίζες του δέντρου, είναι σαν τα κλαδιά του δέντρου. Όπου και να κοιτάξεις είναι όλα τα ίδια. Είναι όλα κατ' εικόνα και καθομοίωση. Το πώς γεννιέται ένα μωρό, ξεκινάει η διαδικασία που το ένα κύτταρο γίνεται 2, η μύτωση, και αρχίζει και πολλαπλασιάζεται, είναι το ίδιο πράγμα που ακριβώς συμβαίνει όταν πεθαίνει, νομίζω, ένας αστέρας που κάνει αυτή την κίνηση. Οι ακολουθίες Φιμπονάτσι, οι σπήρες, οι αποστάσεις ανάμεσα στα δάχτυλα. Τι να πρωτοπούμε? Εάν το ψάξεις, είναι όλο το έργο κατ' εικόνα και καθομοίωση. Δηλαδή υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα. Έχει τόσο ενδιαφέρον όλο αυτό το πράγμα που στην κοινωνία που ζούμε έχουν βαλθεί όλοι και όλες, θα κρατώ, δεν θα το αναπτύξω αυτό το θέμα, να μας πλακώνουν
με σύγκριση μεταξύ μας, με ψεύτικα πρότυπα, με τραύματα, με πληγώματα, με εκδίκηση, με επιβίωση, με το ένα με το άλλο, με άγχος, με στρες, με μια ζωή που πάμε με κάτι ρυθμούς που δεν μπορεί να ακολουθήσει ο εγκέφαλος, ούτε την εξέλιξη της τεχνολογίας, ούτε όλους αυτούς τους ρυθμούς που ζούμε. Γι' αυτό σε κάποιες χώρες και σε κάποιους τόπους ζουν 100 και 150 χρόνια οι άνθρωποι. Πώς θα τα ανακαλύψουμε όλα αυτά τα πράγματα, όλη αυτή την ομορφιά? Αν είσαι νέος, σου τα λέω όλα αυτά, διάφορες σκόρπιες σκέψεις, για να πάρεις ερεθίσματα και να πεις: «Ωπα ρε φίλε, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν τα ήξερα». Τι είναι αυτό που είπε τώρα ο τύπος, ας πούμε, για το δαχτυλικό αποτύπωμα ή για τους κεραυνούς κλπ. Να πας να το ψάξεις. Τι είναι αυτό που είπε, ξέρω, για τη φύση? Ποια είναι η ιστορία του δαχτυλιδιού? Ποια είναι η ιστορία εδώ με το 5 ευρώ? Τι είναι το ένα, τι είναι το άλλο? Αυτό πρέπει να κάνουμε. Από το να λέμε συνέχεια αηδίες και να κάνουμε το μυαλό μας όλο και πιο πελτέ, να μπορούμε να λέμε κάποια πράγματα τα οποία έχουν ενδιαφέρον και όχι απλά για να πάμε να παίξουμε σε ένα τηλεπαιχνίδι, αλλά για να μας εξητάρει αυτή την παιδικότητα, αυτή την περιέργεια, αυτό το ενδιαφέρον και να μπει μέσα μας και πάλι ο θείος έρωτας. Έρωτας δηλαδή μαγνητισμός, η πρώτη δύναμη δημιουργίας, δεύτερη ποια ήταν? Ερωτεύομαι με αυτό που άκουσα, μου δημιουργεί μαγνητισμό, θέλω να πάω μπροστά εκεί, να το ψάξω κι άλλο. Για να το κλείσουμε σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος. Ένα από τα πρώτα βίντεο ήταν «Ατελές είναι το νέο τέλειο». Πρέπει να βλέπεις την τελειότητα στην ατέλεια. Σκέψου το αυτό. Η τελειότητα μέσα στην ατέλεια. Και η ατέλεια της τελειότητας. Σκέψου βαθιά τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Όλη η ζωή είναι ένα ταξίδι. Η ευτυχία κρύβεται πίσω από το να συνεχίζω να περπατάω, να συνεχίζω να εξελίσσομαι. Όπως για παράδειγμα κάνουν και τα δέντρα ή τα φυτά. Και πώς εξελίσσονται? Όσο εξελίσσονται κάτω, που τις ρίζες τις τραβάει η βαρύτητα και το σκοτάδι, άλλο τόσο εξελίσσεται και αναπτύσσεται το δέντρο από πάνω. Απομακρύνεται από τη βαρύτητα, απομακρύνεται από το σκοτάδι, έλκεται από το φως. Είναι το ίδιο on. Βλέπεις πόσα πράγματα υπάρχουν εκεί έξω που μπορείς να ψάξεις και να ερευνήσεις και να δεις τον εαυτό σου μέσα σε αυτά. Όταν αρχίζεις και έχεις τέτοιες προσλαμβάνουσες και σιγά σιγά βρεις και ένα φίλο, μια φίλη, ένα ψυχοθεραπευτή, 2-3 πρότυπα, κάποιους ανθρώπους να παρακολουθείς, να ονειρεύεσαι, να ταυτίζεσαι, να ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, γιατί με τα πρότυπα, αυτά που λέγαμε στην αρχή, ότι βρίσκεις κάποια συστατικά για να φτιάξεις το δικό σου πρότυπο, δεν σημαίνει ότι θα μείνεις εκεί. Αυτά θα αποτελέσουν το καλούπι σου για να αρχίσεις να κινείσαι. Μετά θα σπάσεις αυτό το καλούπι, θα κρατήσεις ό,τι σου αρέσει και μετά θα αναδυθούν από μέσα σου άλλες αρετές, άλλα πράγματα, άλλες αξίες δικά σου. Αλλά αυτό είναι ένα ταξίδι το οποίο απαιτεί μία διαδρομή και απαιτεί και κάποιο χρόνο. Και όλο το έργο δεν είναι ο προορισμός. Γιατί άμα κοιτάω μόνο τον προορισμό, δεν θα απολαύσω τη διαδρομή, που ο προορισμός τελικά είναι η διαδρομή. Όχι το τέλος, ο προορισμός. Ο προορισμός είναι η διαδρομή, είναι το ταξίδι. Δεν χρειάζεται λοιπόν να είσαι ο καλύτερος ή η καλύτερη για να αξίζεις αγάπη, για να αξίζεις σαν οντότητα. Η ζωή είναι πολύ μεγαλύτερη από ένα βαθμό, από ένα πτυχίο, από μία επιτυχία, από έναν φόβο, από μία σκοτεινή περίοδο. Η κάθε αποτυχία είναι εμπειρία. Εάν βλέπεις τις αποτυχίες σαν εμπειρίες, δεν είναι αποτυχίες, γιατί είναι τουβλάκια τα οποία χτίζεις στην νόησή σου, στην αντίληψή σου, στην ύπαρξή σου. Πολλές φορές οι αποτυχίες σε προστατεύουν για να σε στρίψουν και να σε κατευθύνουν για τον δρόμο που πραγματικά είναι για σένα. Απλά δεν μπορείς να το δεις τώρα, θα το δεις πιο μετά γυρνώντας προς τα πίσω και θα πεις «Α, τώρα κατάλαβα γιατί έγινε έτσι». Για αυτά τα δύο κορίτσια λοιπόν, ας μην μείνει μόνο η είδηση, ας μείνει και ένα τέτοιο μήνυμα, ας μείνουν τέτοια μηνύματα. Ας μην πάει η θυσία χαμένη. Να έχει ένα καλό ταξίδι, καλή μετάβαση η μία μικρούλα και η άλλη η ψυχούλα να μπορέσει, αν είναι στο δρόμο της, να παραμείνει εδώ στο πεδίο, να τη βοηθήσουν οι γιατροί και όλο αυτό το πράγμα να το πάρει μέσα της, να το μετατρέψει σε κάτι καλό
και να μπορέσει να αφήσει το θετικό της αποτύπωμα, τη μοναδικότητά της και αυτή σε αυτόν τον κόσμο. Γιατί να κλείσουμε με αυτό. Πάλι για αυτά τα κορίτσια τα οποία είχαν κατάθλιψη, νιώθανε τόσο μοναξιά, τόσο δυσκολία, όλα αυτά τα πράγματα. Η έννοια του πληγωμένου θεραπευτή είναι ότι περνάς από πυρ, από κόλαση, από όλες αυτές τις δυσκολίες, προκειμένου να μπορέσεις να βγεις, γιατί εσύ μπορείς να βγεις, αλλιώς δεν θα πέρναγες μέσα από αυτά. Άκουσε πολύ καλά αυτό που σου λέω. Εάν δεν μπορούσες, δεν θα πέρναγες μέσα από όλη αυτή την κόλαση και όλα αυτά τα σκοτάδια. Άσχετα εάν μπερδεύεται το μυαλό και ίσως σε πείσεις ότι δεν μπορείς. Πάντα μπορείς να το περάσεις όλο αυτό το πράγμα. Και ο πληγωμένος θεραπευτής θα περάσει από όλα αυτά ώστε να πάρει το βίωμα, να πάρει την εμπειρία, να πάρει την αυτογνωσία, γιατί μετά αυτός ή αυτή θα μπορεί να μεταλαμπαδεύσει κάποια ουσία μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία σε άλλους ανθρώπους και να τους πει ότι ξέρετε κάτι, γίνεται. Άμα το έκανα εγώ, μπορείς να το κάνεις και εσύ. Όλοι μπορούν να το κάνουν. Άπαξ και το κάνει ένας, όλοι μπορούν να το κάνουν. Όπως ακριβώς έγινε και στον αθλητισμό με τόσα παγκόσμια ρεκόρ. Που λέγανε ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορείς να σπάσεις αυτό το όριο ταχύτητας, στα πόσα μέτρα ήταν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, μέχρι το σπάς ένας. Μόλις το σπάς ένας, μετά από λίγο το σπάσαν όλοι. Γιατί? Γιατί έγινε το λεγόμενο δικαστικό προηγούμενο. Καταγράφηκε στο συλλογικό ότι ξέρεις κάτι, αυτό το όριο δεν υπάρχει. Μπορεί να σπάσει. Με τον ίδιο τρόπο, ένας λοιπόν που έχει καταφέρει να βγει από κατάθλιψη, να βγει από μοναξιά, να βγει από οποιαδήποτε ασθένεια, σημαίνει ότι ακαριέα έχει γίνει μία αντίστροφη μέτρηση όπου όλοι εν δυνάμει θα μπορούν να περάσουν από αυτή τη διαδικασία. Απλά θα πρέπει να μην είσαι μόνος σου, να μην είσαι μόνη σου, για να μπορέσεις να έχεις αυτές τις προσλαμβάνουσες, να έχεις κάποιο είδους υποστηρικτικό δίκτυο, ώστε στη νύχτα της ψυχής σου να σου θυμίσει κάποιος ποιος είσαι, ποια είσαι και ότι ακόμα και αυτό θα περάσει. Αρκεί να το αφήσεις. Η πιο γενναία πράξη πάντα είναι να μην τα παρατήσεις. Το πιο εύκολο πράγμα είναι η φυγή σε οποιοδήποτε τομέα. Το πιο γενναίο πράγμα είναι να παραμείνεις. Αυτή είναι η πιο γενναία πράξη. Να ζητήσεις ένα χέρι βοήθειας αν πιστεύεις ότι το χρειάζεσαι, να αντέξεις άλλη μια νύχτα, να πιστέψεις ότι και πάλι θα βγει το φως, ότι ο ήλιος βρίσκεται εκεί έτσι κι αλλιώς, τον βλέπεις δεν τον βλέπεις, έχει σύννεφα μαύρα ή δεν έχει, εκεί είναι ο ήλιος. Περνάνε οι ακτίνες του. Αν νιώσεις και επιτρέψεις να νιώσεις, θα δεις ότι σου έρχονται. Άσχετα αν δεν το βλέπεις. Και κάποια μέρα θα γυρίσεις προς τα πίσω και θα δεις ότι τελικά δεν ήταν τότε το τέλος της ιστορίας σου, αλλά ήταν μόνο ένα κεφάλαιο για να γράψεις ένα πολύ πολύ ωραίο βιβλίο, όπου πάρα πολλοί άνθρωποι θα θέλουν και θα χαρούν να το διαβάσουν. Να ακούσουν εσένα, να ακούσουν τη ζωή σου, να ακούσουν τις εμπειρίες σου, να ακούσουν τον τρόπο που έζησες τα πράγματα, που τα βίωσες και να δούνε πώς γεννήθηκε ο νέος σου εαυτός μέσα από κάθε δυσκολία και από κάθε σκοτάδι. Αξίζει να παραμείνεις. Εάν πιστεύεις ότι αυτό εδώ το βίντεο θα δώσει αξία σε κάποιον άνθρωπο, κυρίως νεότερης ηλικίας, μη διστάσεις να το στείλεις. Θα πρέπει όλοι μας να κάνουμε ό,τι μπορούμε για όλο αυτό τον κόσμο. Με αυτόν τον τρόπο, μία τέτοια θυσία είναι ένας από τους τρόπους που δεν πάει χαμένη. Όπου πυροδότησε εμένα, πυροδότησε άλλους πόσους να κάνουν κάτι τέτοιο, ένα ανθρώπινο μοίρασμα, και εύχομαι και θα χαρώ πολύ να πυροδοτήσει και εσένα που ίσως δεν έχεις κάνει ποτέ βίντεο, να κάνεις ένα βίντεο και να πεις και εσύ με δικά σου λόγια το δικό σου μήνυμα, το οποίο να δημιουργήσει ένα μεγάλο κυματισμό και όλο αυτό το πράγμα να βοηθήσει έναν άνθρωπο που κάποια στιγμή ίσως βρεθεί σε μια δύσκολη κατάσταση, μια κατάσταση μοναξιάς, που δεν ξέρει πού να ακουμπήσει, ποιο να πάρει τηλέφωνο, τι να κάνει, και όλος τυχαίως να πέσει πάνω στο δικό σου βίντεο, στα δικά σου λόγια. Αν όμως δεν το κάνεις, δεν θα μπορέσει να πέσει, γιατί δεν θα υπάρχει το βίντεο σου ή τα λόγια σου ή το βιβλίο σου ή το σημείωμά σου, οτιδήποτε. Ακόμα και το γκράφιτι που θα γράψεις στον τοίχο. Να είναι ένας τοίχος όμως που
Μπορείς να γράψεις έτσι, μην τα λερώσουμε. Καλή συνέχεια λοιπόν, δύναμη σε όσους μείνανε πίσω. Θα είναι πολύ δύσκολο αυτό που θα βιώσουν, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Καλό ταξίδι σε αυτή την ψυχή, καλή δύναμη στην ψυχούλα που παραμένει και ευελπιστώ αυτό να κινητοποιήσει λίγο ή πολύ όλους μας και όλες να κάνουμε κάτι και εμείς στο βαθμό που μας αναλογεί για αυτά τα παιδιά τα οποία είναι χαμένα, δεν έχουν την υποστήριξη που χρειάζονται, ζουν σε ένα κόσμο με πολύ μαύρο, με πολλά μπερδέματα και θα πρέπει αρκετοί από εμάς να ξυπνήσουμε και να ενεργοποιήσουμε αυτό το φως που όλοι έχουμε μέσα μας, ώστε να είμαστε κι εμείς μικροί φάροι σε όλα αυτά τα σκοτάδια που βιώνουν όλα τα παιδιά αλλά και όλοι οι άνθρωποι εκεί έξω.